Διακόπτουμε γιατί πρέπει να συνδεθούμε με το Μητρόκοτο. Συνεχίζεται η δίκη του Δημήτρη Λιγνάδη. Φτάνει αυτή τη στιγμή. Η εικόνα που βλέπουμε είναι ζωντανά. Το βλέπουμε τώρα να μεταφέρεται στο Μητρόκοτο του Δικαστήριου της Αθήνας. Σήμερα, εκτός συγκλονιστικού απρόοπτου, θα εξεταστεί ο τέταρτος μάρτυρας, γιατί ο τρίτος μάρτυρας είναι άφαντος. Δηλαδή, και ο ίδιος ο συνήγορος του μάρτυρα, του καταγγέλλοντα για βιασμό τον Δημήτρη Λιγνάδη, είπε ότι δεν μπορεί να τον βρει στο τηλέφωνο. Ούτε το δικαστήριο μπορεί να βρει τον τρίτο μάρτυρα στο τηλέφωνο, τον τρίτο καταγγέλλοντα μάλλον στο τηλέφωνο. Και η πρόεδρος είπε ότι σήμερα θα συνεχιστεί η δίκη με τον τέταρτο. Εάν ο τρίτος δεν έχει εμφανιστεί μέχρι την έναρξη της δίκης, προφανώς θα καταθέσει σήμερα ο τέταρτος. Είναι η Ελένη Ευσταθίου εκεί να μας μεταφέρει τις πληροφορίες και το κλίμα από τις συνεδρίες στο Μικτόρκο δικαστήριο της Αθήνας. Ελένη, καλημέρα. Ελένη, μας ακούς? Δώσα, καλημέρα σε όλους. Βρισκόμαστε εδώ στο Μικτόρκο δικαστήριο. Σας ακούω, ναι. Όπως είδατε και εσείς, μόλις έφτασε ο Δημήτρης Λιγνάδης με τη συνοδεία δύο αστυνομικών από τις φυλακές Κορυδαλλού. Όπως ανέφερες και εσύ, σήμερα θα καταθέσει ο τέταρτος άντρας που έχει καταγγείλει τον Δημήτρη Λιγνάδη για βιασμό. Και αυτό γιατί δεν έχει εντοπιστεί ακόμα ο τρίτος καταγγέλλον. Έτσι, σήμερα ο τέταρτος μηνύτης είναι ένας άντρας ουκρανικής καταγωγής, ο οποίος έχει υποστηρίξει ότι βιάστηκε από τον Δημήτρη Λιγνάδη το 2015, όταν εκείνος ήταν ανήλικος, ηλικία 17 ετών. Είχαν γνωριστεί στην πλατεία του Αγίου Παύλου στο μεταξουργείο και εκεί του εκμυστηρεύτηκε και αντιμετωπίζει σοβαρά προβλήματα στο σπίτι του. Και ο Δημήτρης Λιγνάδης του πρότεινε να μείνει στο δικό του σπίτι για να βρει έτσι ένα διέξοδο. Ωστόσο, ο καταγγέλλον υποστηρίζει ότι κατά τη διάρκεια της παραμονής του εκεί υπέστη σεξουαλική κακοποίηση. Ευχαριστούμε πολύ, Ελένη, για το ρεπορτάζ. Θα δούμε τι θα γίνει και σήμερα. Πραγματικά δημιουργεί ερωτηματικά. Πού είναι ο τρίτος μάρτυρας, ο οποίος είναι άφαντος. Φαντάζομαι θα δοθούν οι απαντήσεις.